όταν περνάει η Λιτάρχης από μπροστά, όχι όλοι μαζί. Φεύγει η πρώτη σειρά της εκκίνησης για τον αναχρωστικό γύρο. Δεύτερη σειρά της εκκίνησης. Τρίτη, τέταρτη. Ξεκίνησαν λοιπόν όλοι και ακολουθεί το Φλίσπαρ με τον Κωνσταντολίτη. Στηθούν στην γραμμή της εκκίνησης με το νούμερο 69 ο Μιχάλης Φιλιώτης στην πρώτη θέση, στην pole position, δίπλα του ο Γιώργος Καριωτούδης και ακόμα πιο δίπλα με το νούμερο 111 ο Γιώργος Κοντοστάνος. Δεν βλέπω να συμφωνούν και πολύ τα νούμερα. Με το νούμερο 59 είναι ο Γιώργος Κυπρέος στη δεύτερη θέση. Φεύγει η Αλιτάρχης, ανάβουν σε λίγο τα κόκκινα φώτα και έχουμε εκείνη στον αγώνα για να δούμε τον Γιώργο Καριωτούδη. Στρίβει πρώτος, σε τραβάει τον Μιχάλης Φιλιώτη. Massage. Τεζόρες. Κοίτα. Πρώτος γύρος λοιπόν, κινείται ο Γιώργος Καριωτούδης. Είναι στην πρώτη θέση, πολύ κοντά ο Μιχάλης Φιλιώτης και